Γεια σας, καλώς ήρθατε στο Hair Zone Podcast. Είμαι η Μαριάννα Καραδήμα και μαζί θα συναντάμε αγαπημένους αθλητές, οι οποίοι θα μοιράζονται μαζί μας πράγματα για την πορεία τους, για τη ζωή τους, αλλά θα μας περνάνε και όμορφα μηνύματα για τον αθλητισμό. Έχουμε κοντά μας έναν από τους καλύτερους αθλητές βόλεϊ της χώρας μας, τον Θοδωρή Βουλκεϊδή, και τον καλωσορίζουμε. Θοδωρή, γεια σου. Υπερβολές. Είναι η αλήθεια. Γεια σου, Θοδωρή. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που μας κάνεις ποδαρικό στην πρώτη μας εκπομπή. Πώς νιώθεις, Σου αρέσει? Είναι δικιά μου. Έχετε πολύ ωραία παρέα εδώ πέρα και είναι χαρά μου που βρίσκομαι στην πρώτη σας εκπομπή. Πώς είσαι αρχικά, σε τι φάση σε πετυχαίνουμε? Πάρα πολύ καλά, αφού έχουμε κυρίως την υγεία μας, είναι όλα τέλεια. Θέλω να ξεκινήσουμε λίγο από την αρχή. Ξέρω ότι το πρώτο άθλημα με το οποίο ασχολήθηκες δεν ήταν το βόλεϊ, ήταν το ποδόσφαιρο. Και η πρώτη σου αγάπη, να το πω έτσι. Η πρώτη αγάπη, ναι. Και μετά, πώς έγινε αυτή η αλλαγή? Γενικά θυμάμαι τον εαυτό μου τότε, δεν είχαμε το ίντερνετ, ας πούμε, όπως υπάρχει τώρα στα τηλέφωνα. Υπήρχε μόνο στον υπολογιστή, ας πούμε, στο σπίτι. Οπότε ήμασταν όλη μέρα μέσα σε ένα πάρκο, μέσα στους δρόμους, παίζαμε μπάλα σε γειτονιές. Το ποδόσφαιρο ήταν κάτι το οποίο ήταν από μικρός, ας πούμε, το είχα τρέλα και ξαφνικά έγινε μια αλλαγή με κάτι ανθρώπους που βρισκόντουσαν στην τότε μας νίκη στη διοίκηση του Αιγινίου, η οποία μας νίκη βρέθηκε στην Α1 3 φορές και έτυχε μία από αυτές να είναι και η αρχή δική μου στο βόλεϊ. Ωραία, άρα σε κέρδισε το βόλεϊ μετά στην ουσία. Σιγά σιγά με κέρδισε το βόλεϊ, ναι. Η αλήθεια είναι ότι μέχρι να με κερδίσει το βόλεϊ, οι προπονητές μου έχουν ακούσει πάρα πολλά από μένα και τα συζητάμε τώρα, ας πούμε, και γελάμε με τους περισσότερους. Δηλαδή τι, για πες μας. Κάτι, ας πούμε, έτσι, δηλαδή, ξεσημείωτο. Πήγαινα στην προπόνηση και τον έλεγα: Κότς, βαριέμαι τώρα, άσε με τώρα, πού να κάνω προπόνηση. Άσε πάμε να παίξω ποδόσφαιρο, πάμε να παίξω 5x5. Τι θέση έπαιζες στο ποδόσφαιρο? Έχω γυρίσει τερματοφύλακας, έχω παίξει χαφ, δεξί, επιθετικός. Λίγο απ' όλα. Τα πάντα, ναι. Ποια θέση σου άρεσε περισσότερο? Είσαι και πολύ ψηλός βασικά. Τερματοφύλακας. Δεν έχω, όχι. Είχα τρέλα με την μπάλα μέσα να είμαι. Δεν μπορώ να είμαι σταθερός να κάνω κάτι το οποίο να μην προσφέρει πράγματα στην ομάδα. Όχι το τερματοφύλακα, δεν μειώνουμε τον τερματοφύλακα. Ναι, αλλά... το καταλαβαίνω πώς το λες. Έχω μια ένταση πολλές φορές υπερβολική με το να κάθομαι, ας πούμε, πολλές φορές σταθερός. Οπότε μέσα και όπου να είναι. Είσαι στην οικογένεια των Πράσινων. Θέλω να μου πεις τι σημαίνει για σένα ο Παναθηναϊκός. Ο Παναθηναϊκός ήταν ένα κεφάλαιο που δεν. Πολλές φορές, ας πούμε, δεν περιμένεις κάποια πράγματα να έρθουν στη ζωή σου. Αλλά χαίρομαι ιδιαίτερα πάρα πολύ με τους ανθρώπους που συνεργάζομαι τα τελευταία χρόνια στον Παναθηναϊκό, γιατί δείχνουν. Εκτός από σεβασμό, δείχνουν ότι με εμπιστεύονται πάρα πολύ και στο πρόσωπό μου, ας πούμε, δείχνουν μια μεγάλη χαρά που βρίσκομαι εδώ πέρα μαζί τους. Και αυτό είναι αντίστοιχο και από τη δική μου πλευρά, γιατί όταν συνεργάζεσαι με ανθρώπους οι οποίοι είναι ευχάριστοι και σου δείχνουν και ταιριάζεται σε πολλά πράγματα, έτσι είσαι και πιο άνετος και νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό το έξω από το γήπεδο. Σίγουρα. Είναι και το σημαντικότερο, νομίζω. Το πώς έχεις, ας πούμε, επικοινωνία με κάποιους ανθρώπους, γιατί αυτό αυτόματα μπαίνει και μέσα στο γήπεδο. Οπότε χαίρομαι πάρα πολύ που ήρθε το κεφάλαιο Παναθηναϊκός στην ζωή μου, γιατί νομίζω ότι με έχει ανεβάσει πολύ και σαν άνθρωπο και σαν αθλητή. Επίσης είσαι και στην Εθνική. Ναι. Τελειώσατε τις υποχρεώσεις το καλοκαίρι. Πώς ήταν αυτό το ταξίδι για σένα? Νομίζω ότι η Εθνική έχει αυτή τη στιγμή αλλάξει γενιά. Έχουν έρθει νέα παιδιά στην Εθνική και βλέπω ένα απίστευτο ταλέντο και θέληση στην Εθνική ομάδα, οπότε χωρίς να θέλω να πω πολλά λόγια, πιστεύω ότι θα δούμε πολύ όμορφα πράγματα από την Εθνική τα επόμενα χρόνια. Εσύ είσαι μεγαλύτερος, εντάξει, λίγο μεγαλύτερος, δεν είσαι πολύ μεγάλος. Πόσο χρονών είσαι, Θοδωρή, για πες μας? Είμαι 29. Εντάξει, δεν είσαι μεγάλος, οκ. Είσαι από αυτούς που συμβουλεύεις τα νέα παιδιά που έρχονται τώρα στην ομάδα? Εννοείται. Είσαι δίπλα τους? Εννοείται. Αν μπορώ να φτιάξω κάτι, ας πούμε, ή να βοηθήσω κάτι, πάντα, επειδή πολλές φορές ο χαρακτήρας μου είναι λίγο περίεργος και κάποια πράγματα
αν δεν με ξέρουν κάποιοι μπορεί να παρεξηγηθούν ο τρόπος πολλές φορές που θα το πω, γιατί μπορεί να το πω με νεύρα, μπορεί να μιλήσω λίγο απότομα. Δεν σου φαίνεται. Έτσι Φαίνεσαι πιο είναι, ήρεμος. μέσα στο γήπεδο είμαι κάποιος άλλος από έξω. Τους τρομάζεις. Τι κάνεις δηλαδή? Ναι ρε παιδί μου, με πολλά παιδιά που συνεργάζομαι χρόνια, επειδή με γνωρίζουν και με ξέρουν, δεν θα έχουν κανένα πρόβλημα και ξέρουν τον τρόπο που θα τους το πω και έχουμε μια επικοινωνία πολύ ωραία. Με άλλα παιδιά που έχουν έρθει ας πούμε νέα στην εθνική ομάδα, ίσως και εγώ κρατάω λίγο τον χαρακτήρα μου, δεν αφήνομαι πολύ ελεύθερος, γιατί μπορεί να παρεξηγηθώ και δεν θέλω να το κάνω αυτό. Θέλω να τους βάλω όλους μέσα σε ένα κλίμα της εθνικής ομάδας. Με όμορφο τρόπο, έτσι, Ναι, να τους γιατί καθοδηγήσεις. πρώτα απ' όλα σαν Έλληνες έχουμε μάθει να περνάμε καλά στην εθνική ομάδα και είμαστε ένα. Όπως ξεκίνησα εγώ από την εθνική ομάδα και με έβαλαν μέσα σε αυτό το κλίμα, έτσι κάνουμε και εμείς στα νέα παιδιά που έρχονται. Μιας και λέμε για τη νέα γενιά, βλέπεις διαφορές σε σχέση με το πώς ξεκίνησες εσύ στα 18 σου με τη γενιά τη δική σου? Δεν υπάρχει κάποιο χάσμα, αλλά είναι αυτή η δεκαετία με τα παιδιά αυτής της γενιάς. Δεν νομίζω ότι υπάρχουν πολύ μεγάλες διαφορές, γιατί όπως τότε ας πούμε εγώ με πολλούς αθλητές που μπαίναμε τότε στην εθνική ομάδα με τη θέληση το να παίξουμε για το εθνόσημο, αυτό υπάρχει ακόμα. Δηλαδή τα παιδιά που έρχονται δείχνουν την τρέλα τους και τη χαρά τους να παίξουν για το εθνόσημο και αυτό είναι πολύ σημαντικό και είναι το πιο σημαντικό βασικά. Δείχνουν πάθος, Ναι, έχουν το πάθος. και αυτό βγαίνει μέσα στο γήπεδο και έτσι έχουμε κάνει αρκετές νίκες φέτος και έχουμε ανεβάσει ένα επίπεδο την εθνική ομάδα και ελπίζω τα επόμενα χρόνια να ανέβουμε κι άλλο. Θοδωρή, έχεις παίξει και στο εξωτερικό, στη Γαλλία. Ναι. Πώς ήταν αυτός ο σταθμός στην καριέρα σου? Νομίζω ότι στη Γαλλία ήταν ένα μεγάλο σχολείο για μένα, γιατί με έκανε κυρίως καλύτερο άνθρωπο και μετάθλητη. Σε προσωπικό επίπεδο. Σε προσωπικό επίπεδο με βοήθησε πάρα πολύ για τα επόμενα βήματα ας πούμε, της καριέρας μου σαν αθλητής. Από ποια άποψη το λες? Από θέμα πειθαρχίας, από θέμα προγράμματος? Ναι, από θέμα προγράμματος, από θέμα πειθαρχίας. Εδώ στην Ελλάδα είναι όλα λίγο πιο ελεύθερα. Μπορείς να κάνεις ζωή και εκτός γηπέδου όπως αρέσει πολύ σε εμάς, αλλά στην Γαλλία είναι λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Δεν έχει τόσες ανέσεις, δεν έχει το δέσιμο που υπάρχει ας πούμε στην Ελλάδα. Όταν έρθει ένας ξένος αμέσως του μπαίνει στο κλίμα μας ας πούμε. Εκεί πέρα είναι λίγο διαφορετικά τα πράγματα και πρέπει να μπεις εσύ στο δικό του το κλίμα. Είναι πιο απρόσωπα, Ναι. κατά κάποιον Είναι τρόπο. πιο πολύ, ναι, είναι περίεργη η κατάσταση στο εξωτερικό και δεν ξέρω αν μπορούν. Εγώ ας πούμε, επειδή το έζησα λίγο, δεν θα ήθελα να ζήσω πολλά χρόνια στο εξωτερικό. Μου αρέσει η Ελλάδα, δεν θα την άλλαζα. Σου αρέσει. Δεν έχεις στο μυαλό σου ότι θα ήθελες κάποια στιγμή στο μέλλον να ξαναφύγεις έξω? Ίσως και να ξανάφευγα αν υπήρχε μια καλή πρόταση, αν υπήρχε ενδιαφέρον, αν υπήρχε σεβασμός, αν τα έβλεπα ιδανικά κάποια πράγματα θα πήγαινα. Αλλά το lifestyle της Ελλάδας φαντάζομαι δεν το αλλάζεις. Δεν το αλλάζω με κανένα. Με κανένα. Είπες πριν ότι στο γήπεδο είσαι λίγο πιο ξύθυμος, λίγο πιο νευρικός εισαγωγικά. Θέλω να μου πεις πώς διαχειρίζεσαι τη νίκη και πώς διαχειρίζεσαι μια ήττα. Επειδή εμείς οι αθλητές σίγουρα θα πετύχουμε στην καριέρα μας και πολλές νίκες και πολλές ήττες, θα πρέπει γρήγορα να την ξεπεράσουμε γιατί έρχεται η επόμενη. Είτε είναι νίκη, είτε είναι ήττα, είτε είναι χαρά, είτε λύπη. Θα πρέπει από την επόμενη μέρα να μπούμε να μπει στο μυαλό μας ας πούμε, το επόμενο παιχνίδι. Και πάντα πρέπει να μπαίνει το επόμενο. Δηλαδή είναι το πιο σημαντικό αυτό. Δηλαδή και να χάσεις, πρέπει να σηκώσεις το κεφάλι σου, ας πούμε, και να μπεις την επόμενη μέρα, στην επόμενη εβδομάδα και να ξανακάνεις τα ίδια. Ο αθλητισμός νομίζω σε βοηθάει σε αυτό, στην πειθαρχία του να μπορείς να διαχειριστείς και τις ήττες, να κατεβάσεις το εγωιστικό κομμάτι που όλοι οι άνθρωποι έχουμε έναν εγωισμό μέσα μας. Νομίζω ότι οι αθλητές έχετε την πειθαρχία, σας βοηθάει στο να είστε πιο πειθαρχημένοι ως προς αυτό το κομμάτι, στο θέμα το να κατευνάσω λίγο τον εγωισμό μου ως Θοδωρής, που μπορεί να έχω πιο πολύ στην προσωπική μου ζωή, ας πούμε. Νομίζω πως αυτή είναι και όλα στη διαφορά του αθλητισμού με του πρωταθλητισμού.
Δεν μπορούν να κάνουν, δεν είναι για όλους ο πρωταθλητισμός, όπως δεν είναι για όλους ο αθλητισμός, όπως δεν είναι για όλους να γίνουν γιατροί ή οτιδήποτε. Ποιο είναι το πρώτο πρόσωπο που θα πάρεις μετά από μια μεγάλη νίκη? Έχεις κάποιον από την οικογένειά σου, κάποιο φίλο σου που μετά θα πάρεις και θα πεις ναι, το πήραμε? Συνήθως με τους γονείς μου μιλάω. Θα πάρω την μαμά μου, τον μπαμπά μου, με τους οποίους έχω απίστευτη σχέση και χαίρομαι πολύ που το θεωρώ σαν δώρο αυτό του Θεού, που έχω αυτή την οικειότητα και σχέση με τους γονείς μου. Πολύ ωραίο. Και φαντάζομαι ότι και η οικογένεια είναι αυτή που στα πρώτα βήματά σου ήταν εκεί, σε στήριξε. Σε όλα, ναι, σε όλα. Δεν είσαι από Αθήνα, από ό,τι ξέρω, οπότε είσαι μακριά από την οικογένειά σου. Ναι, εντάξει, είμαι μακριά, εντάξει, όποτε μπορούν και αυτοί έρχονται. Βρισκόμαστε, πηγαίνω εγώ. Είσαι? Είμαι Μεθόνη Πιερίας. Βόρεια. Κοντά στην Κατερίνη, ναι. Κατερίνη, Θεσσαλονίκη ανάμεσα. Σου αρέσει πιο πολύ η Θεσσαλονίκη ή η Αθήνα? Σε όποια περιοχή και να βρεθώ, είμαι τέτοιος άνθρωπος που θα κάνω αμέσως φίλους και θα περάσω καλά. Οπότε μπορώ να διαχειριστώ και την Αθήνα και τη Θεσσαλονίκη. Οπότε θα περάσω καλά και στις δύο. Όπου και να βρίσκεσαι. Ναι, όπου και να βρίσκομαι θα περάσω καλά. Οπότε δεν μπορώ να τις διαχωρίσω. Έχουν τα καλά τους, τα καλά της έχει η Θεσσαλονίκη, τα καλά της έχει η Αθήνα. Οπότε μου αρέσουν και τα δύο πάρα πολύ. Ποιοι είναι οι στόχοι σου για αυτή τη σεζόν? Όταν ξεκινάει έτσι μία σεζόν, είτε στην εθνική είτε στην ομάδα, κάθομαι την πρώτη μέρα πριν πάω στην προπόνηση, πριν ξεκινήσει η σεζόν και λέω τι κάνουμε φέτος και λέω τι έχουμε. Σε όλες τις διοργανώσεις, αν μπορώ να πάρω κάτι θετικό, αν μπορείς να πάρεις κάτι θετικό από όλες τις διοργανώσεις που θα παίξεις, γιατί είναι πάρα πολλά τα παιχνίδια. Σίγουρα μπορεί να υπάρχουν νίκες, σίγουρα θα υπάρχουν ήττες, σίγουρα θα βρεθούμε σε κακές μέρες, αλλά αν μπορείς και πάρεις το θετικό από κάθε παιχνίδι, νομίζω στο τέλος θα είσαι πολύ κερδισμένος. Είτε πάρεις όλους τους τίτλους, είτε χάσεις κάποιους. Και όταν παίζεις σε μια ομάδα, όπως είναι ο Παναθηναϊκός, που διεκδικεί όλους τους τίτλους, σίγουρα θα υπάρχουν και τα δύο. Μακάρι να υπάρχουν μόνο οι νίκες και να μην χάσεις τίποτα, αλλά επειδή είμαστε αθλητές οι οποίοι κάνουμε, όπως είπαμε πριν, πρωταθλητισμό και έχουμε να κάνουμε πολλές προπονήσεις και τέτοια, σίγουρα μπορεί να υπάρχει κάποιος τραυματισμός, να μην υπάρχουν καλές μέρες για κάποιους αθλητές. Οπότε μπορούμε να κρατήσουμε μόνο τα θετικά από κάθε παιχνίδι και από κάθε προπόνηση. Και είναι και ωραίο αυτό που λες, γιατί απολαμβάνεις τη διαδρομή. Ναι, μεν έχετε το στόχο το να κατακτήσετε το πρωτάθλημα, έχετε το στόχο το να κατακτήσετε το κύπελο. Αλλά είναι πολύ ωραίο το ότι. Και είναι και ωραίο μήνυμα αυτό που περνάς, ότι να χαίρεσαι και τη διαδρομή. Η διαδρομή είναι η πιο σημαντική από όλα. Γιατί πολλές φορές κάθομαι και σκέφτομαι πότε ξεκίνησα βόλεϊ, πόσες ομάδες έτσι έχω περάσει, πότε έχω φτάσει 29 χρονών, δεν έχω καταλάβει τίποτα. Είναι πολύ σημαντικό να ζεις το τώρα και να το απολαμβάνεις κάθε τώρα που περνάει από τη ζωή σου. Δεν σκέφτεσαι τόσο πολύ το τι θα γίνει μετά, τι θα κάνω μετά? Όχι. Ζεις την κάθε στιγμή που λέμε. Από μικρός το είχα αυτό και δεν ξέρω αν ίσως είναι κάποιες φορές κακό, ίσως κάποιες φορές είναι καλό, αλλά ζω πάρα πολύ το τώρα. Δεν μπορώ να σκεφτώ καν αύριο. Το τώρα. Αλλά εντάξει, είναι στον άνθρωπο αυτό. Ο καθένας έχει τα δικά του safe zone, τα οποία πηγαίνει και το πώς ξυπνάει κάθε μέρα. Τι μαθήματα έχεις πάρει από το πρωταθλητισμό σαν Θοδωρής και σε ανθρώπινο επίπεδο? Τι είναι αυτό που σου έχει δώσει, που σου έχει βοηθήσει στη διαμόρφωση του χαρακτήρα σου? Πιστεύω το πιο σημαντικό που μου έχει μάθει και όσο μεγαλώνω το βλέπω μπροστά στη ζωή μου είναι ο σεβασμός. Γιατί πλέον όσο βλέπω κάποιες ηλικίες μικρότερες που έρχονται στην ηλικία μας ψιλοχάνουν το σεβασμό σε κάποια πράγματα. Και ο σεβασμός είναι κάτι το οποίο δεν πρέπει να χαθεί και πρέπει ο κάθε άνθρωπος να σέβεται τον άλλον, την άνεση του άλλου Και εσείς οι αθλητές αποτελείτε και πρότυπο για πολλά παιδιά, οπότε είναι πολύ ωραίο το να δίνετε κι εσείς το δικό σας στίγμα ή να βοηθάτε το κάθε παιδί να γίνεται καλύτερο, να το βοηθάτε και σαν χαρακτήρα και σε επίπεδο, αν κάποιο που θέλει να ξεκινήσει το βόλι και έχει το Θοδωρή πρότυπο. Προφανώς και συμβαίνει αυτό όταν μας βλέπει αρκετός κόσμος το άθλημά μας. Αλλά το πιο σημαντικό απ' όλα είναι να φτιάξεις και να πάρεις πρότυπο έναν χαρακτήρα,
από το να κάνεις κάτι άλλο σε κάποιον. Γιατί ο χαρακτήρας τα λέει όλα σε έναν άνθρωπο. Ο χαρακτήρας είναι η ταυτότητά σου, ας πούμε. Είσαι αυτός. Τέλος. Δεν είναι... Αν φτιάξεις το χαρακτήρα σου, φτιάχνεις τα πάντα. Χωρίς χαρακτήρα, ας πούμε, νομίζω ότι δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Και ο καλύτερος να είσαι. Θεωρείς ότι ένας αθλητής με τη δόξα και με όλο αυτό τη ζωή, όταν παίζει σε πολύ ψηλό επίπεδο και αναγνωρίζει την φήμη, την καταξίωση σε πολύ μικρή ηλικία, θεωρείς ότι μπορεί να χάσει κατά κάποιον τρόπο τον έλεγχο και αυτό που λέμε, να πάρουν τα μυαλά μου αέρα, ας πούμε? Πολύ εύκολα. Πολύ εύκολα. Όταν βλέπεις την αναγνώριση του κόσμου, ας πούμε, να βγαίνεις έξω, να σε αναγνωρίζουν, να σου στέλνουν μηνύματα, χιλιάδες, να σε αποθεώνουν, ας πούμε, σε ένα γήπεδο, να παίρνεις ένα πρωτάθλημα, να κάνεις κάποια πράγματα τα οποία δεν μπορούσες να τα φανταστείς, ας πούμε, πώς μπορεί να είναι μέχρι την ώρα που θα συμβούν. Εκεί λίγο μπορείς να χάσεις την μπάλα, αλλά είναι σημαντικό το μετά να πεις ότι, ξέρεις τι, Να το βρεις. χαλάρωσε, συνεχίζουμε, υπάρχει και το αύριο, υπάρχει και άλλη επιτυχία. Δεν πρέπει, ας πούμε, να μείνεις εκεί, στο ότι έκανα μια επιτυχία, τέλος. Είναι πολύ σημαντικό να έρχονται συνέχεια επιτυχίες. Να προσπαθείς και συνεχώς. αυτό είναι κυρίως στο μυαλό, στο να μπορέσεις να το διαχειριστείς για να συνεχίζεις. Πάντα πρέπει να υπάρχει συνέχεια. Θέλω να μου πεις ένα πλεονέκτημα και ένα μειονέκτημά σου. Θα έλεγα σαν πλεονέκτημα ότι η ζωή, ας πούμε, μου έχει δείξει και με έχει κάνει έναν πολύ σκληρό χαρακτήρα. Δεν θα αγχωθώ, δεν θα λυγίσω εύκολα, μπορεί να φάω πολλές κλωτσιές ή οτιδήποτε και να με ρίχνει συνέχεια η ζωή κάτω, αλλά εγώ θα βρίσκω πάντα τον τρόπο να σηκώνομαι. Να πέφτεις και να σηκώνεσαι. Ναι. Και πολύ μπορώ σημαντικό. να πέφτω συνέχεια, κάθε μέρα. Μπορώ να με ρίχνει το οτιδήποτε, εγώ θα βρίσκω τον τρόπο να σηκώνομαι. Αυτό το έχεις πάντα ή το έχεις δουλέψει στην πορεία? Νομίζω ότι το δουλεύω τα τελευταία χρόνια, αλλά το δουλεύω χωρίς να το καταλαβαίνω. Και μου βγαίνει όλο πολύ αυθόρμητα και όμορφο. Βγαίνει πολύ όμορφο, ας πούμε, και το μαθαίνω κάθε μέρα και περισσότερο αυτό το κομμάτι. Και θα έλεγα σαν μειονέκτημα το ότι πολλές φορές κάνω πράγματα τα οποία μπορεί να μου στοιχήσουν πολύ ακριβά, αλλά δεν τα υπολογίζω εκείνη τη στιγμή. Και μετά μόλις καταλαβαίνω το λάθος ή οτιδήποτε, ίσως να είναι αργά, ίσως νωρίς, αλλά είμαι στα όρια, ας πούμε, μπορεί να παίζω πολλές φορές με τη φωτιά. Κάπως έτσι. Είναι αυτό που είπες, ότι ζεις το τώρα. Κάποιες Ζω φορές και το μπορεί τώρα, να σου ζω γυρίσει το τώρα. boomerang. Αυτό είναι ένα μειονέκτημα που προσπαθώ πολλές φορές να το δουλέψω και θέλω να το διορθώσω, γιατί καταλαβαίνω πολλές φορές ότι είναι λάθος. Απλά όταν έρχεται εκείνη τη στιγμή πάλι θα το κάνω το λάθος. Εντάξει, όλοι έχουμε μειονεκτήματα, Θοδωρή, οπότε καλό είναι που τουλάχιστον το αναγνωρίζεις και λες ότι θέλω να δουλέψω πάνω σε αυτό. Όχι, θέλω πολύ να δουλέψω πάνω σε αυτό, όντως. Θέλω να περάσεις το δικό σου μήνυμα σε νέα παιδιά, ξεκινάνε τώρα το βόλεϊ, γενικά το μήνυμα για τον αθλητισμό. Το δικό μου μήνυμα είναι όσο μπορούν να είναι ταπεινοί και να ακούνε τις συμβουλές κάποιον. Δεν πιστεύω ότι όλοι θέλουν το καλό μας ή οτιδήποτε, αλλά κάποιους τους οποίους μπορείς να εμπιστευτείς ή θα εμπιστευτούν ή τους προπονητές τους ή κάτι το οποίο θα τους βγάλει, να τους ακούνε. Να τους ακούνε και να μην σταματάνε να ονειρεύονται, γιατί είναι πολύ σημαντικό να ονειρεύεσαι και κάποια στιγμή να καταλαβαίνεις ότι αυτό που σκεφτόμουν ότι μπορεί να γίνω, να το πετυχαίνεις. Πιστεύω ότι είναι πολύ σημαντικό αυτό και οπότε να μην σταματάνε να ονειρεύονται και να είναι ταπεινοί. Αυτό. Στο Θοδωρή, σε μικρότερη ηλικία, τι συμβουλή θα έδινες? Να μην κάνω αυθόρμητα πράγματα χωρίς να τα σκέφτομαι. Πιστεύω ότι έχω πάρει πάρα πολλές αποφάσεις εμβρασμού ψυχής. Ναι, εντάξει, αυτό είναι διαφορετικό. Και τις οποίες μετά από κάποιες μέρες που βρισκόμουν σε μια άλλη φάση, έλεγα πόσο λάθος ήμουνα. Δηλαδή καταλάβαινα το λάθος μου, ενώ δεν βρισκόμουν στην κατάσταση που έπρεπε να πάρω την απόφαση. Και έπαιρνα πολλές φορές λάθος απόφαση, οπότε είναι λίγο περίεργο αυτό. Οπότε αυτό μάλλον θα μου συμβουλεύα. Κάποιες ερωτήσεις, δεν θέλω πάρα πολύ χρόνο να τις σκέφτεσαι. Θα είμαι σύντομος. Ναι, μπαμπαμ, ό,τι σου έρχεται εκείνη τη στιγμή. Ο πιο δύσκολος αντίπαλος που έχεις αντιμετωπίσει, Θοδωρή? Μήταρ Τζούτζ. Θεσσαλονίκη ή Αθήνα? Τώρα Θεσσαλονίκη. πρέπει να απαντήσεις. Θεσσαλονίκη. Ένα ιδανικό γεύμα πριν από έναν αγώνα. Ιδανικό γεύμα, τι τρως? Μπέργκερ. Ρε Θοδωρή.
Παστίτσιο. Ωραία, οκ. Δεκτό. Το πιο περίεργο μήνυμα που έχεις λάβει από κοπέλα φαν, φαντάζομαι, στα social media. Θέλω να σε παντρευτώ. Σου Πάμε έχουν να κάνει- πάρουμε βέρες τώρα και τέτοια. Οπότε σου έχουν κάνει και πρόταση γάμου. Σε παντρεύει η μάνα σου. Αυτό είναι το πιο σύνηθες, ας πούμε. Απαντάς ή δεν απαντάς στα μηνύματα Προσπαθώ να αυτά? μην τα απαντάω αυτά. Γιατί γελάω, ας πούμε, μου προσφέρουν και γέλια. προτάσεις Αλλά δεν γενικώς. θέλω να τα απαντάω, ναι. Γλυκό ή αλμυρό? Αλμυρό. Ποια ομάδα του εξωτερικού υποστηρίζεις? Ποδόσφαιρο θέλω. Μπαρτσελώνα. Σπίτι, ταινία ή έξω, φαγητό, ποτό? Έξω. Φαγητό, Το ποτό. δεύτερο. Οκ. Μόλις είπες στο σπίτι ταινία, το δεύτερο. Το άλλο. Κατευθείαν. Πώς χαλαρώνεις μετά από έναν αγώνα? Πώς χαλαρώνω. Πρέπει να ακούσω λίγα ελληνικά. Να βγω λίγο έξω. Ελληνικά ακούς? Να ηρεμήσει το κεφάλι μου, ναι. Αγαπημένος τραγουδιστής? Πάριος. Θα βγεις έξω θα δώσεις πόνο, όχι αστεία. Ναι. Το κλαίω το τραγούδι. Αν δεν ήσουν βολεϊμπολίστας, τι δουλειά θα ήθελες να κάνεις? Μπορούσα να έχω μαγαζί εστίασης. Ωραίο. Είμαι γενικά με τον κόσμο, θέλω να έχω επαφή συνέχεια με τον κόσμο, οπότε σίγουρα θα ήταν κάτι τέτοιο. Αυτές ήταν οι ερωτήσεις. Δεν Τέλεια. σε άγχωσα. Απάντησες Καθόλου. πάρα πολύ ωραία. Θέλω να σου δώσουμε ένα μικρό συμβολικό δώρο. Είναι fortune cookies. Τα ξέρεις? Τα ξέρεις. Τα ξέρω. Ωραία. Θέλω να πάρεις ένα και θα μας διαβάσεις την ευχή που θα βρεις μέσα. Ανακάτεψες. Τα ανακάτεψα, εντάξει. Το ίδιο είναι. Άνοιξε το. Το τρως μετά εννοείται. Θα πώς συμπληρωθείς. Ναι. Το έφαγε κιόλας. Έτσι. Τυχερός που έκανες αυτή την επιλογή, όλα γίνονται για το καλύτερο. Ταιριάζει κιόλας το ότι ήσουν ο τυχερός που έκανες την επιλογή να έρθεις στην εκπομπή μας και να μας κάνεις ποδαρικό. Οπότε κρατάς αυτή την ευχή. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το δώρο σας. Και εμείς ευχαριστούμε. Φτάσαμε στο τέλος. Ελπίζω να πέρασες πάρα πολύ ωραία. Εμείς περάσαμε πολύ ωραία μαζί σου. Πέρασα και εγώ πολύ ευχάριστα. Ήταν χαρά μου να περάσουμε ένα μήνυμα, ας πούμε, και στη νέα γενιά και μου αρέσουν τέτοιες συζητήσεις. Καλή αρχή να ευχηθώ Θοδωρή, σε ευχαριστούμε αυτή πάρα την ωραία πολύ. παρέα και καλή συνέχεια. Χάρηκα κι εγώ και που σε γνώρισα λίγο καλύτερα. Πραγματικά χαίρομαι να γνωρίζω αθλητές σαν και σένα. Να είσαι καλά. Σε υψηλό επίπεδο είσαι και τόσο ταπεινός και με αυτές τις αρχές. Και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για το ποδαρικό. Θεωρώ θα μας φέρει στη τύχη, Θοδωρή. Μακάρι, το εύχομαι. Φτάσαμε στο τέλος. Αυτό ήταν το πρώτο μας επεισόδιο. Για να μην χάσετε τα επόμενα, κάντε like και subscribe. Μέχρι τότε να προσέχετε τον εαυτό σας και να περνάτε τέλεια.